Συνέλληνές μου, αδέρφια μου, πολεμιστές μου, πρέπει να σας πω ότι πολλές φορές στο παρελθόν, σε όλο το βίο, από το ξεκίνησα την Ελλήνων Συνέλευση, αλλά και παλαιότερα, ναι, θα πω ότι πάρα πολλές φορές άνθρωποι επιτίδιοι, οι οποίοι ήταν μαζί στον αγώνα μας, προσπαθούσαν να φτιάξουν κλίκες, προσπαθούσαν να διοικήσουν και να χειραγωγήσουν πολλούς συνέλληνές μας. Η αλήθεια ήταν ότι στην αρχή της εποχής όλα μπορούσαν να συμβούν, πολλά τα προλάβαινα, πολλά όχι. Όμως, όπου έβρισκα τέτοιες περιπτώσεις, τις έκοβα με τη μία, χωρίς δεύτερη κουβέντα. Έχουν παρατηρηθεί πολλές φορές φαινόμενα ότι προσπαθεί κάποιος να φτιάξει την αυγή του, τόσο βλάκας που δεν αντέχει το μεγάλο το όλον και πρέπει να φτιάξει την αυγή του. Το ζήτημα είναι ότι αυτές οι κλίκες τις έχω διαλύσει πολλές φορές και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα και από πριν ακόμα ξεκινήσει εσύ. Αυτό θα πρέπει να το καταλάβετε όλοι, ότι δεν είμαστε φίλοι με κανέναν και κανένας σας δεν είναι φίλος με κανένα συνέλληνα. Είστε αδέρφοι, είστε αδέρφια. Έχετε αδερφούς και αδερφές. Δεν είσαστε φίλοι με την έννοια της φιλίας. Άρα, τι θέλω να πω. Ότι υπήρξαν περιπτώσεις ότι μπορούσαν να έχουν ανοίξει πολλά περισσότερα γραφεία και αυτό το μήνυμα το έχω δώσει, ότι όταν ένα γραφείο έχει 80, 90, 70, 100 μέλη, 200, 300 και ίσως και παραπάνω, κάθονται λοιπόν όλοι μαζί και δεν κάνουν τη διάσπαση που πρέπει. Με αποτέλεσμα αυτός που έχει το γραφείο, που νομίζει ότι έχει το γραφείο, αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσετε, ότι τα γραφεία δεν είναι ιδιωτικά. Αν θέλεις ιδιωτικό γραφείο, να πας να ανοίξεις ένα μινι μάρκετ, να βάζεις και μια ταμπέλα με τη μουτσούνα σου, να βάλεις και με τη μούρη σου και να βάλεις απ' έξω ό,τι θέλεις. Τα γραφεία της Ελλήνων Συνέλευσης είναι των Ελλήνων, είναι οργανισμοί. Βεβαίως διοικούνται από άξια άτομα, άξιους προέδρους, εκλεγμένους ή μη. Στην αρχή δεν είναι εκλεγμένοι, αλλά αυτό δεν πειράζει, μετά πάνε σε εκλογική διαδικασία, όπου όλο τους το μέλημα είναι τα μέλη και αυτοί που θα μάθουν από τους παλαιότερους να ανοίξουν γραφεία, να σηκώσουν τα φτερά τους και να γίνουν και αυτοί αυτόνομοι οργανισμοί. Το αυτόνομο δεν σημαίνει καν ότι γουστάρω. Είναι κάτω από μια πολύ συγκεκριμένη καταστατική, πειθαρχική διαδικασία του στόχου και του σκοπού για να επιτευχθεί όλο μας το σχέδιο. Δηλαδή η απελευθέρωσή μας. Αυτή είναι η δημοκρατία, την ξαναλέω. Η δημοκρατία έχει πειθαρχία. Δεν έχει αλητία να λες ότι γουστάρεις ή να μην κατάλαβες ή να λες ό,τι ανοησία θέλεις και ό,τι αντινόηση. Είναι γελασμένοι όσοι νομίζουν ότι είναι οχλαγωγία ή δημοκρατία, ο κρατήν του Δήμου. Μπορείς να πεις ό,τι θέλεις μέσα στα πλαίσια που έχεις γνώση, για να έχεις γνώμη. Αν δεν έχεις γνώμη, γιατί λες τη γνώμη σου, αν δεν έχεις γνώση. Πρέπει να καταλάβετε λοιπόν ότι πολλές φορές έχουν κοντράρει κάποιους ανθρώπους, εγώ είμαι μάρτυρας σε πολλές καταστάσεις, και έχουν κατηγορηθεί και άτομα τα οποία δεν έκαναν τίποτα. Απέναντίας έχουν γλύψει κάποια άτομα τα οποία έχουν εισβάλει μέσα μας, όπου στο τέλος τα έδιωξα. Αυτό όμως πρέπει να το δείτε με ένα άλλο μάτι. Γι' αυτό θα πρέπει να δίνετε χώρο σε όλους. Πρέπει να χαίρεστε ότι συνέγινες, ότι κάποιοι συνέγινες και κάποια μέλη έγιναν ενεργά και άνοιξαν γραφείο, όπου αυτό θα φέρει περισσότερο κόσμο, περισσότερη ενημέρωση, περισσότερη αφύπνιση και θα μεγαλώσει τις δυνάμεις μας. Αυτός που δεν θέλει να μεγαλώσει τις δυνάμεις μας, ενδεχομένως νομίζοντας ότι θα του πάρει κάποιος τη θέση, είναι πολύ ηλίθιος. Είναι ζώο, είναι στη λύθη. Πρέπει να το καταλάβετε, είναι στη λύθη τελείως. Είναι δυνατό να συστρατεύουμε όλους τους Έλληνες, όλους τους αδερφούς μας και να κάθεστε σε φιλία? Εγώ δεν είμαι φίλος σας. Εγώ είμαι αδερφός σας. Και επειδή είμαι αδερφός σας, δεν μπορώ ποτέ να σας προδώσω, να σας πουλήσω ή να μη σεβαστώ τον όρκο και την τιμή που μου δίνετε. Αν εσείς θεωρείστε αδέρφια μου, πώς γίνεται να με πουλήσετε, να με προδώσετε και να κάνετε όλες τις άδικες πράξεις που μπορείτε να κάνετε? Είναι μεγάλη τεράστια αδικία για μένα όταν έχεις τη δυνατότητα με μέλη που μπορείς να μεταλαμπαδεύσεις την αλήθεια και να την αποτυπώσεις με τον καλύτερο τρόπο
ώστε να την καταλάβει ο συνέλληνας. Άρα ακόμα και πώς θα δράσει να ανοίξει ένα γραφείο, να τον βοηθήσεις να ανοίξει το γραφείο και να ανοίξει η περιοχή ώστε να καταλάβουν οι Έλληνες και οι συνέλληνες. Κάθεσαι στην έρμη τη μαγκουφιά σου, μαγκουφιάζεις και γράφεις στο Facebook ό,τι λυθιότητα θέλεις, μόνο και μόνο για να υπάρχεις. Κλαις συνέχεια, όχι και τι θα κάνουμε και δεν έρχεται ο κόσμος, πώς να έρθει ο κόσμος στο γραφείο. Τι το πέρασες, γιατί πουλάς τίποτα για να έρθεις στο γραφείο. Έρχεται στο γραφείο, το γραφείο είναι τόπος συνάντησης, τόπος συγκέντρωσης και τα τηλεφωνήματά μας, τα χαρτιά μας, την επικοινωνία και να συντάξουμε έγγραφα που χρειαζόμαστε. Τι το πέρασες στο γραφείο, τι πουλάς τίποτα. Αν είσαι στο γραφείο και τι έχει κανένα κόκκινο φωτάκι απ' έξω να έρθει ο κόσμος, εσύ πρέπει να πας στον κόσμο. Και εσύ πρέπει να πας τους συνέλληνες, τους οργανωμένους στον κόσμο. Γιατί αυτό που κάνουμε είναι δικό μας, είναι γέννημά μας. Δεν σε πατρονάρει τηλεόραση, δεν σε πατρονάρει κανένα φανς, δεν σε πατρονάρει κανένας. Είναι η ίδια σου η ψυχή, η δημιουργία, το θέλος σου, το είναι σου, η πατρόα ουσία σου. Και πρέπει αυτό να το καταλάβετε. Έχω εγώ προσωπικά μεγάλη εμπειρία το τι γίνεται μέσα στα γραφεία και πώς πολλοί νομίζουν ότι είναι ο δικό τους το γραφείο. Και φύγε εσύ, έλα εσύ. Και εσύ δεν μου κάνεις. Και πολλές φορές δεν τα αφήνουν να ανοίξει. Δίνω το μήνυμα και πρέπει να κάνετε αναρτήσεις όλες οι εσύ, να βλέπω τα γραφεία να κάνουν αναρτήσεις, ώστε να δηλώνουν ότι όλοι οι Έλληνες μπορούν να ανοίξουν το δικό τους οργανισμό στην κάθε γειτονιά τους, στον κάθε δήμο. Αν δεν το κάνετε, δεν θα ανοίξουν γραφεία. Πώς θα πάρεις την Ελλάδα, θα ανοίξεις όλα εσύ. Άντε στην Έλληνα μου, άνοιξε τα όλα εσύ, άνοιξε εσύ 500 γραφεία. Άντε. Βεβαίως έχετε το δικαίωμα και το δίκαιο να ανοίξετε δεύτερα και τρίτα και τέταρτα γραφεία. Ένα γραφείο μπορεί να ανοίξει άλλα πέντε, άλλα τέσσερα. Ας το κάνει. Στον όμορο δήμο του. Τα οποία θα μπορεί να μεγαλώνει τις δυνάμεις του με άλλα γραφεία. Να βγάλει διοικητικά συμβούλια ώστε και εστίες όλης της αφύπνισης των στοιχείων, της αλήθειας και της τεράστιας ελάνιας πολιτικής, της απελευθέρωσής μας και όχι μόνο. Μπορεί ένα γραφείο να ανοίξει άλλα 4-5 γραφεία με τα στελέχη του και να έχει μια τεράστια δυναμική και για τις βουλευτικές εκλογές αλλά και για τις δημοτικές. Γιατί δεν το κάνεις, σας έκοψε κανείς το δικαίωμα? Πάρτε το τώρα. Εγώ φωνάζω πάντα. Εγώ είμαι αυτός που έτρεχα να ανοίξω γραφεία. Και όπου έβλεπα καμία διαδικασία ότι υποτίθεται διαφωνούν κάποια μέλη μέσα σε ένα γραφείο, ωραία αδερφέ μου, του λέω διαφωνείς, γιατί το μετερίζεις είναι διαφορετικό. Πολύ ωραία. Ανοίξτε το δικό σας γραφείο. Όποιος διαφωνεί μέσα στα γραφεία και ενδεχομένως δεν αρέσει τα μούτρα κάποιου ή δεν μπορεί να τα βρει, ρε παιδί μου. Ναι, μεν είσαι συνελληνάς μου, αλλά δεν αντέχω να μου εξηγήσει. Είμαστε τόσο διαφορετικοί που δεν μπορούμε στο ίδιο γραφείο. Επειδή το αντιλαμβάνομαι και είναι πραγματικά ελάνιο αυτό, γιατί είμαστε όλοι τόσο διαφορετικοί, γι' αυτό και η ένωσή μας είναι λίγο πιο δύσκολη από οποιοδήποτε άλλων Χαζάρων, Γερμανών, Γάλλων και άλλων φάρων και ράτσες ανθρώπων. Το αντιλαμβάνομαι πλήρως. Μπορείς, αφού διαφωνείς και αφού δεν μπορείς να επικοινωνήσεις, αλλά στη γλώσσα που είναι ο συνεγγυνά σου ή κάποια από το συνεγγυνά σου, ανοίγεις ένα γραφείο και μας δίνεις τις δυνατότητες. Ουσιαστικά είναι ένας τέλειος συναγωνισμός να ανοίξουν πολλά γραφεία όπου θα συναγωνίζονται. Ακόμα και θα ανταγωνίζονται, γιατί ο ανταγωνισμός δεν είναι εγωισμός. Ο εγωισμός είναι να γκρεμίσω το δικό σου που πάει καλά και που είναι ψηλότερο και δυνατότερο για να υπερισχύσει το δικό μου το λίγο, το σαθρό, το γελίο, αλλά για να υπερισχύσει αυτό πρέπει να διαλύσω το δικό σου το αληθινό. Όχι, αυτό είναι ο εγωισμός, είναι ο εβραϊσμός, είναι χαζάρικο και αποστατικό. Ο ανταγωνισμός όμως να φτιάξω καλύτερο από το δικό σου, ώστε εσύ να γίνεις και πάλι πιο ανταγωνιστικός για να φτάσεις στο δικό μου και να το ξεπεράσεις. Ανταγωνισμός και συναγωνισμός είναι καθαρά ελάνιος. Και βεβαίως θα πρέπει να υπάρχουν και ανταγωνιστικές θέσεις, αν το θέλετε, μέσα στην κοινωνία μας της Ελλήνων Συνέλευσης. Ποιος κάνει την πιο καλή δράση, ποιος έχει πιο καλά αποτελέσματα. Οι δράσεις πρέπει να αφήνουν και να μαζεύετε κάρτες με συνέλληνες, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να ανοίξουν γραφεία. Η Αθήνα θέλει 200 γραφεία, η Θεσσαλονίκη θέλει 100 γραφεία. Θα τα ανοίξετε πότε? Εντάξει, ενημερώνεται σωστά, με στόχο και σκοπό. Έχει πολύ μεγάλη σημασία λοιπόν από εδώ και πέρα. Στις περιφέρειες όλοι να αποτανθείτε που θέλετε να ανοίξετε γραφεία, αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο θα πρέπει να αναρτείτε και να διαφημίσετε συνέχεια ότι όλοι μπορούν να ανοίξουν. Οι οποίοι υπάρχουν πολύ φοβισμένοι, όπως σας βλέπουν που κάνετε πολλοί, όχι όλοι, δεν θα πω ότι όλες οι περιπτώσεις είναι ίδιες, αλλά σε όλη την Ελλάδα ένα μεγάλο ποσοστό από τους παλιούς επαείοντες,
έχει μείνει το γεγονός ότι κρατήστε, γιατί εμείς θα είμαστε, γιατί αν έρθουν οι άλλοι και γίνουμε πιο πολλοί, θα μας πάρουν τις θέσεις. Δεν υπάρχει πιο γελίο από αυτό. Δεν υπάρχει πιο ηλίθιο να σκεφτείς από αυτό. Πρέπει να ανοίξετε όλοι τα μάτια σας, να δείτε το στόχο και το σκοπό. Ένας πολεμιστής, πρέπει να σας ενημερώσω, ότι πολεμάει με αρετή. Αρετή σημαίνει ότι πολεμάει με όλους. Δεν περιμένει να πάρει τίποτα, ενώ στο τέλος τα παίρνει όλα και μοιράζεται τα πάντα. Άρα δεν γίνεται, όπως έχω πει και σε άλλο ηχητικό, να σας υποσχεθώ καμία θέση, γιατί είναι όλες δικές σας. Τι να σου υποσχεθώ? Ποια θέση να σου υποσχεθώ? Αν σου υποσχεθώ μία, θα σου στερήσω κάποια άλλη. Τη θέση όλη σας στην πολιτεία, στην Ελλήνων πολιτεία, θα την πάρετε μόνοι σας, γιατί είναι δικιά σας και δεν μπορεί να σας την πάρει κανένας. Διότι η αξιοκρατία είναι πολύ συγκεκριμένη και βεβαίως θα είναι δικιά σας. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά βάσει αξιακού πρωτοκόλλου. Αν τώρα κάποιος δεν έχει τα φόντα, δεν έχει τη νόηση, δεν έχει το μυαλό, την εστροφία, την εξυπνάδα, τη σπιρτάδα και θέλει μία θέση η οποία απαιτεί οξυμένες αισθήσεις, τις οποίες δεν τις έχει, αλλά τελικά έχει μία έπαρση ή γυφτοέπαρση, την οποία τη δείχνει, άμα το θέλετε, και τώρα αυτόν τον καιρό η γυφτοέπαρση και η γελοιότητα της νόησης έχει έλθει, έτσι. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί Συνέλληνες που τους βλέπω και έχουν πέσει σε τέτοια τεράστια ατοπήματα. Και φυσικά με υπόσχεση, γιατί δεν υπάρχει και τίποτα από πίσω. Υπάρχει μόνο η ογκοίνο συνέλευση, που όταν βγεις από αυτή θα νιώσεις τόσο χαμένος που θα βάλεις τα κλάματα. Μην έρθει η ώρα να διώξω κάποιον γιατί κάνει άσχημα πράγματα και η συμπεριφορά του, η περιφορά του γύρω από εμάς και από το στόχο και το σκοπό. Γιατί μετά θα βουνάζει για τον αγώνα του και θα καταλάβει τι σημαίνει εκείνο συνέλευση. Πάντως όσοι έφυγαν, σκέφτηκαν γρήγορα να γυρίσουν για να μην τους διώξουμε. Όποιος πραγματικά αντιλαμβάνεται τι ακριβώς είναι εκείνο συνέλευση, είναι σαν να φεύγεις από το σπίτι σου. Είναι σαν να φεύγεις από την πατρόα ουσία σου, από τα αδέρφια σου. Γιατί έχεις που αλλού να πας? Έχεις μωρέ που αλλού να πας. Είναι μια έδρα, μια αιστεία τόσο αληθινή, τόσο τεράστια, και δεν θα έπρεπε να επιτρέπετε κανέναν κερατά, κανέναν γελίο, κανένα ζώο, κανένα υποκείμενο να μολύνει και να αφήνει τις κοπριές του, τις ακαθαρισίες του, με το να λέει οτιδήποτε μέσα σε αυτόν τον ιερό χώρο, τόπο, την Ελλήνων Συνέλευση, που στήθηκε με ψυχές, με πραγματική αλήθεια, με στοιχεία, με αποδείξεις, με αγώνα πραγματικού από ψυχής. Όχι όλων, αλλά δεν πειράζει όσων είναι. Δεν θα έπρεπε να αφήνετε κανένα να κοπρίζει και να βρωμίζει και να ήταν το πρώτο που θα έπρεπε να προσέχετε. Γιατί είναι ο χώρος όχι μόνο της ψυχής, όχι μόνο του σπιτιού σας, του οίκου, του γένους σας, αλλά και της ίδιας σας ψυχής. Γιατί η Ελλήνων Συνέλευση έχει μόνο ψυχές. Έχει μόνο ψυχές. Έχει μόνο ελάνιες ψυχές, όπου αυτές μαζεύω, όπως έχω πει. Ωστόσο λοιπόν, όλοι, σε όλη την Ελλάδα και απανταχού της γης, οι δυνάμεις σας θα ανέβουν όταν ανέβουν και οι διπλανοί σας, όταν ανέβουν όλοι οι Έλληνες. Έτσι λοιπόν, θα πρέπει όλοι, και όσα γραφεία έχουν μέλη και όσα δεν έχουν, να βρούνε μέλη και να έρθουν όλοι στην Ελλήνων Συνέλευση και να βρείτε τον τρόπο, αυτό είναι ο πολεμιστής, να βρείτε τον τρόπο να πολεμήσει. Γιατί για τον πολεμιστή τα πάντα γύρω του είναι όπλα. Πυρούνι, καρφί, πετραδάκι. Εγώ μια μέρα που δεν είχα και κάπου τσακώθηκα, αλλά δεν είχα τίποτα άλλο στα χέρια μου, είχα κέρματα. Του πέταξα τα κέρματα στη μούρη. Για τον πολεμιστή είναι τα πάντα. Ό,τι είναι δίπλα, ακόμα και το νερό που θα πιεις ή το νερό που έχεις, τα πάντα είναι όπλα. Σήμερα λοιπόν να καταλάβετε ότι δίπλα σας έχετε χιλιάδες ανθρώπους με νόηση, με μυαλό. Άλλος μπορεί να κάνει άλλα πράγματα. Ο καθένας έχει συγκεκριμένο έργο και δυνατότητες που μπορεί να κάνει, να τις χρησιμοποιήσετε, γιατί ο πολεμιστής πρέπει να χρησιμοποιήσει τα πάντα ό,τι είναι γύρω του. Και σήμερα αυτός ο αγώνας είναι νόησης. Και η νόηση θα φανεί, όχι μόνο να λες, αλλά θα πρέπει να μας τη δείξεις. Έτσι λοιπόν, να βάλετε παντού διαφημίσεις σε όλο το face, η κεντρική, να πάρουν κατευθείαν, αν θέλει κάποιος να ανοίξει γραφείο, να πάρουν κατευθείαν στα κεντρικά τηλέφωνο, να πάρουν τις τοπικές διοικήσεις. Όποιο γραφείο
ενδιαφέρεται κάποιος να ανοίξει γραφείο, να δώσει κατευθείαν την επαφή. Γρήγορα να γίνουν όλες τις παραχωρήσεις. Χιλιάδες ακίνητα θα τα πάρουν τα funds για 3,60. Τι περιμένετε, να ενημερώσετε. Ενημερώστε ότι είναι Ελληνές σας να νοικιάσουν ακίνητα στην Ελλήνων Συνέλευση, να βάλετε 10 καρέκλες σε ένα γραφείο και 4 πάνω και ανοίξετε το γραφείο. Τι περιμένετε να ανοίξετε, κάνει πολυεθνική. 10 άνθρωποι καθίστε. 10 άνθρωποι. Αν πάτε μισό γυμναστήριο το μήνα ή κόψετε το μισό γυμναστήριο το μήνα, διατηρείτε το γραφείο σας. Καθίστε λοιπόν, ανοίξτε τις εστίες σας. Γιατί οι εστίες αυτές είναι δικές σας. Είναι η πρώτη φορά που έχετε τη δύναμη και τη δυνατότητα και σας έχει δοθεί απλόχερα από μένα τον ίδιο. Με ένα τεράστιο σχέδιο που δεν θα μπορέσει κανένα καθεστώς ποτέ να γκρεμίσει. Και όσο αυτό μεγαλώνει, η αυτόνομη. Γιατί εσείς θα είστε, εσείς είστε η ψυχή του γραφείου. Είναι σαν ένα τεράστιο στράτο να έχει δισεκατομμύρια σκλάβους. Φέρτε μου όσους σκλάβους θέλετε, θα τους φάξω. Πολεμιστές θέλω. Οι σκλάβοι δεν πολεμάνε. Δεν μπορούν να πολεμήσουν, είναι μόνο μπούγιο. Πολεμιστές με τις ψυχές τους, με τις καρδιές. Αυτοί είναι που αξίζουν, αυτοί νικούσαν πάντα. Ποτέ δεν χάσαμε από σκλάβους. Χάσαμε μόνο από γενίτσερους, από προδότες. Αλλά δεν χάσαμε ποτέ. Μας πρόδωσαν δε, αλλά οι νίκες ήταν πάντα δικές μας στο τέλος. Το τέλος να ξέρετε ότι είναι πάντα με νίκη των Ελλήνων. Και δει τώρα αυτή την εποχή. Άρα ό,τι και να κάνετε δεν θα χαλάσει. Χαλάτε τον χρόνο σας και τις καρδιές σας. Αυτό που είναι να σκεφτείτε όλοι τι πρέπει να κάνετε. Όλοι να βροντοφωνάξετε παντού το νέο. Είμαστε παντού, έχουμε 350 γραφεία. Τα νέα είναι δυσάρεστα. Υπήρχαν αιτήσεις για γραφεία και δεν έχουν γίνει. Υπάρχουν παραχωρήσεις και δεν φτάνουν μέχρι τα κεντρικά. Να ενημερώνουν την κεντρική διοίκηση. Υπάρχουν τόσες επιτροπές και αν δεν υπάρχουν να ανοίξετε. Σε κάθε χωριό, σε κάθε πόλη, παντού ακίνητα, παρατημένα, διαλυμένα. Θα τα πάρει το δημόσιο, πιο δημόσιο, η ιδιωτική εταιρεία. Για 3,60 θα σε βάλει και φυλακή, θα χάσει και το ακίνητο. Νίκιασέ το στην ΕΣΥ, έμπα και εσύ μέσα. Έμπα στο Προεδρείο, έμπα στον πόλεμο, έμπα στη διαδικασία. Κανείς δεν θα μας πάρει τίποτα. Άμα ενωθούμε, όλα είναι εδώ δικά μας. Κανείς δεν μπορεί να μας πάρει τίποτα. Να πάρουν τα ακίνητα να φύγουν, να πάρουν εμάς. Σε έχουν σκλαβώσει μέσα στο ίδιο σου το σπίτι, μέσα στην ίδια σου τη χώρα. Και έρχονται τώρα τόσα δώρα και καθόμαστε και συζητάμε με τον κάθε ξεφτυλοπίτουρα, με τον κάθε γελίο, με τον κάθε προδότη. Πάει σε πρόδοση, τι να κάνουμε. Φανταστείτε ότι η γυναίκα σας ή ο άντρας σας, για τις γυναίκες ο άντρας και για τους άντρες η γυναίκα τους, σας κεράτωσε ρε παιδιά, πηδιέτε μάλλον. Τι θες να κάνεις τώρα, να κάτσεις να φωνάξεις. Βρε σε κεράτωσε, πάει, έφυγε. Κοινώς και λαϊκά, εγαμήθηκε που λένε. Πάει, γαμήθηκε. Από εκεί και πέρα τι άλλο θέλετε να ψάξετε. Να συζητήσουμε τώρα γιατί το έκανε. Τελειώστε το θέμα με τον κάθε ξεφτύλα και έχετε τόσο αγώνα μπροστά σας. Φτάνει. Θα έχουμε και άλλες προδοσίες αργότερα. Έτσι θα κάνετε. Θα πρέπει να τις καθαρίζετε γρήγορα. Συνέλληνες, γενική συστράτευση. Παρατήστε όλα. Όλες τις μικρότητες, όλες τις γελιότητες. Ανοίχτε τα μυαλά σας. Φέρετε χιλιάδες παραχωρήσεις. Είναι χιλιάδες τα ακίνητα που θα τα πάρουν όλα τα ξένα φαν. Τρέχτε γρήγορα στον αγώνα, δεν θα πάρει κανείς τίποτα. Από τούτη εδώ τη χώρα δεν θα πάρει κανένας. Από εδώ και πέρα όσο εσείς θα ενώνεστε θα τα πάρουν όλα, το βλέπουν. Είπα θα τους τα πάρω όλα και θα τους τα πάρω. Μέχρι το τέλος θα πρέπει να είστε μόνο στο στόχο και στο σκοπό. Ανοίγετε γραφεία, ενημερώνετε τον κόσμο. Και τους προκαλείτε να ανοίξουν. Γιατί αν δείτε όλοι εσείς και ιδιαίτερα οι πολύ καλοί πολεμιστές μας, ήταν παιδιά τα οποία δεν φανταζόσατε ποτέ ότι θα μιλήσουν, θα έχουν γραφείο, ότι θα διοικούν οργανισμό, ότι θα έχουν να κάνουν με κόσμο. Ναι, μωρέ, τα καταφέρατε. Και όπως τα καταφέρατε εσείς, θα τα καταφέρουν και οι άλλοι. Και όλοι είναι ικανοί να το κάνουν. Δεν υπάρχουν παΐοντες. Ξεφτύλες είναι που μας το παίζουν παΐοντες. Εγώ αυτό το απέδειξα. Έφτιαξα έναν ολόκληρο στρατό, ο οποίος σήμερα θα έχει πολύ μεγαλύτερη νόηση. Σκέφτεται πολύ πιο γρήγορα και περισσότερο από οποιοδήποτε άλλον που νομίζω ότι έχει καρέκλες. Θα γίνεται καλύτερη. Βάλτε τον κόσμο μέσα. Υπάρχει υλικό. Πρέπει να το διαμορφώσετε. Διαμορφώστε τους πολεμιστές. Παντού διαφημίσεις να ανοίγουν γραφεία Ελλήνων Συνέλευση. Να ξέρει ο κάθε πολίτης ότι έχει το δικαίωμα να μιλήσει με μια κεντρική, με την κεντρική ή την περιφερειακή διοίκηση ή με τα κεντρικά στην Αθήνα και κατευθείαν να ανοίξει. Τι χρειάζεται να συστρατεύσει και να τον βοηθήσουν τα άλλα γραφεία να ανοίξει. Όχι μετά να σου έχει υποχρέωση να το παίζει κόκορα. Θυμάσαι εγώ που σε έβαλα στον αγώνα. Καλά έκανε, αδερφέ, και με έβαλε. Εντάξει, να σε καλά. Για την ώρα που με έβαλες, έκανες δίκαιο σε σένα και δίκαιο σε μένα. Άρα αφού έχουμε και οι δύο δίκαιο, δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να σου χρωστάω. Τι σου χρωστάω. Στο κάτω-κάτω της γραφής. Εγώ σας έβαλα όλους στον αγώνα.
Δεν μου χρωστάτε τίποτα. Όλοι χρωστάμε στο στόχο και στο σκοπό στην πατρά ουσία μας. Εμένα δεν μου χρωστάτε τίποτα. Ούτε εσείς χρωστάτε πουθενά σε κανέναν. Είμαστε ελεύθεροι χρεών και βαρών. Είμαστε αδέρφια. Γι' αυτό δεν μπορούμε να είμαστε φίλοι. Και ό,τι συμβεί και όποιος αδερφός, ο οποίος δεν φέρθηκε ως αδερφός και μας πρόδωσε, πάθει να είναι αδερφός μας. Είναι ένας βάρβαρος και δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Και στην Ελλήνων πολιτεία τους προδότες μόνο η εξορία τους περιμένει. Δεν μπορούν να ζήσουν μαζί μας στην Ελλήνων πολιτεία. Προδότης στην Ελλήνων πολιτεία θα είναι μια μόνιμη εξορία. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Όλοι μέχρι το τέλος. Επιτεθείτε. Έχετε τα φόντα. Είστε παντού σε όλη την Ελλάδα. Όλες οι ψυχές σας περιμένουν να διαχειριστείτε το δίκαιο. Ανοίχτε τα πάντα. Ανοίχτε τους ορίζοντες. Είναι τόσο τεράστια η λεωφόρος που χωράει τους πάντες και τα πάντα. Ελάτε. Από εσάς εξαρτιόνται όλα. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς.